Γεια σας παιδιά, γεια σας στο σημερινό μας βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Απλά ένα κανονικό match για το πρώτο μου βίντεο Fortnite. Έχω να κάνω ένα Fortnite βίντεο ένα χρόνο. Αν θέλετε να τσεκάρετε το προηγούμενο που ήταν πριν ένα χρόνο ή 11 μήνες, ό,τι λέει. Και είναι κανένα challenge, δεν θα κάνουμε challenge εμείς τώρα. Θα κάνουμε ένα απλό βιντεάκι που ναι, θα προσπαθήσουμε να πάρουμε ένα win, αλλά ένα match θα παίξουμε. Ένα match. Καλό είναι αυτό εδώ, ωραία. Ένας μου έχει κάνει suggest να παίξω Fortnite. Θα μιλήσω και λίγο αγγλικά. One guy suggested me to play Fortnite και κάνω Fortnite βίντεο τώρα. Οπότε ναι, το δοκιμάζω έστω και μία φορά να δω πώς θα πάει. Οπότε ναι, θα σας πάρω όταν μπω. Ωραία παιδιά, μπήκαμε. Για να δούμε, να κάνεις online να παίξουμε. Κανένας. Αν μπει κάποιος μπορεί και να παίξουμε duo με αυτόν. Οπότε ναι. Πάμε zero build. Συγγνώμη παιδιά αυτοί που παίζουν build. Απλά εγώ δεν το έχω συνηθίσει με build. Ο παιδί δεν είμαι τόσο καλός. Οπότε πάμε να αρχίσουμε το match μας. Α ναι, και παιδιά θα παίζω από switch. Δεν ξέρω γιατί το άλλο φως δεν ανάβει, αλλά δουλεύει. Ωραία, μπήκαμε. Ωραία, τα έχουμε όλα μάξει για να ακούτε και εσείς λογικά. Μωρ παιδιά, θα πεθάνουμε με την πρώτη, το νιώθω. Άρα, πού να πέσουμε? Να πέσουμε fencing. Πάμε fencing φίλοι παιδιά. Πάμε fencing. Ωραία παιδιά, μόλις πέσαμε. Ωραία, βρήκαμε. Δεν μ' αρέσει πολύ το shotgun αυτό, οπότε ας πάρουμε αυτό. Σφαίρες. Τι τυχεροί είμαστε. Πήραμε το air. Και παιδιά, γενικά κάθε παιχνίδι με έχει πει ένας φίλος μου να πάμε πρώτα το μέρος που είναι ο αέρας. Και μετά με τον αέρα θα πρέπει να πάμε στο νερό. Και μετά στο νερό και μετά μπορείς να βρεις και φωτιά ή airbending. Ή μπορείς να βρεις ένα element που λέγεται η γη ή φωτιά. Εγώ έχω τώρα το element το αέρα, έχει και νερό. Απλά αν μπει ο φίλος μου θα κάνουμε κι άλλο βιντεάκι που θα προσπαθήσουμε να νικήσουμε μόνο με τα elements. Και εμένα τα αγαπημένα μου elements είναι το νερό και η φωτιά. Πολύ ωραία. Ωραία, εδώ έχει άτομα, πάμε. Κολλάω υπερβολικά, όπα. Τι έχει αυτός? Πήγαμε να ψοφήσουμε, ευτυχώς δεν πεθάναμε. Να κουνηθούμε. Πάρουμε την 50, τι έχει? Τίποτα καλό. Μόνο το shotgun. Ωραία, απλά θα πάρουμε το shotgun. Ωραία παιδιά, ένα άτομο εδώ. Πάμε λίγο παιδιά, πάμε λίγο. Κάτι καλό είχε? Όχι, και βαράει και ένα άλλο άτομο. Πάει και αυτός. Πήγαμε να πεθάνουμε. Ευτυχώς δεν πεθάναμε. Παιδιά, τι είναι εκείνες οι ακτίνες? Δεν κατάλαβα. Αν είναι ακτίνες, δεν ξέρω. Παιδιά, μόλις κατάλαβα ότι οι ακτίνες είναι εκείνο το μέρος που είναι... Δεν ξέρω. Κάτι φτερά εκεί πέρα. Πάμε ένα glowberry, πώς λέγεται? Flowberry. Μπορώ να τους πάω και μου ρίχνουν. Ωραία, τυχερός medkit από το άτομο που σκότωσα πριν.
Παλεύουν. Με παλεύει. Γύρνος εκεί. Κολλάει. Κολλάω. Μάμα. Δείτε το ping, παιδιά, δεν ξέρετε πόσο κολλάω. Δεν ξέρω γιατί κολλάω και πέθανε. Εγώ... Τι... Όχι. Πρέπει να φύγουμε όσο πιο γρήγορα. Όπα. Δεν μπορώ. Πρέπει να φύγουμε. Να χυλάρουμε πρώτα. Πω, 1000 ping. Πού ήταν το PC, να πάρουμε sniper. Ας πάρουμε. Και εδώ λέει ask about. Δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων, πάμε αυτό το ammo crate και φύγαμε. Νομίζω εδώ είναι το νερό, όχι, ή ο αέρας. Εδώ είναι η γη, που δεν είναι καθόλου ωραία, απλά είναι καλό είναι καλό για zero build. Ναι, δεν μ' αρέσει εμένα πολύ, άρα θα το αφήσουμε. Ωραία παιδιά, τα πάμε καλά κάπως. Πας πιο γρήγορα και από Max με το airbending. Πολύ πιο γρήγορα. Καλά, κάποιος ήταν εδώ και δεν πήρε το chest. Το καλάκι είναι. Ωραία, chug splashes. Τα χρειαστούμε. Φοβάμαι ρε φίλε, παιδί, κολλάω τόσο πολύ. Πώς θα πάω, ναι, δεν ξέρω γιατί πάω προς τα εκεί, πρέπει να πάμε προς τα εκεί. Εδώ, προς το εδώ. Επειδή ο κύκλος είναι προς τα εκεί, άρα πρέπει να πάμε εμείς προς τα εδώ. Και ελπίζω να μην έχει άτομα, αυτό δεν θέλω. Όχι, ήθελα να πάρω το chest. Εντάξει παιδιά, δεν είχε τίποτα καλό στο chest, ήταν αυτό το HMG που είχα πριν. Ωραία, γίνεται να πέσουμε κάτω με το airbending. Ωραία, δεν τρώμε damage. Το bunker. Είναι πολύ OP το bunker παιδιά, αλλά δεν θα πάμε, επειδή θα έχει άτομα. Φοβάμαι μη πεθάνω. Ένα μάξι εκεί, αλλά είναι κανείς μέσα. Μπανάνα. Κάτι άκουσα. Όχι, άλλο θα πάρω αυτό. Πρέπει να φύγουμε. Καλό αμάξι, δεν ξέρω γιατί δεν το πήραν. Το αγαπημένο μου πράγμα να κάνω όταν οδηγάω και βρίσκω gas station, δείτε τώρα. Αυτό ακριβώς. Αλλά δεν έσκασαν όλα. Αν είναι, πάρω... Ένα. Όχι. Το έσκασε και το άλλο. Γιατί σκάνε πολύ, γιατί σκάνε τόσο πολλά.
Τι! Έτσι και... τι έκανα τώρα. Δεν ξέρω πώς δεν ανάβει αυτό εδώ. Ακούω ένα mythic. Όχι όντως παιδιά, ακούω ένα mythic. Earth. Πω! Σπάσουμε αυτό. Πάρουμε αυτά. Φύγαμε. Είχε κάνει ένα vending machine. Να έχει heals. Μα όχι. Εντάξει. Πάμε. Ακόμα έχουν slap juice, αλλά δεν έχουν τα μπουκαλάκια από το άτομο. Παιδιά, δεν είμαι καθόλου καλός με το sniper. Όπα. Απλά δεν έχει στόχο. Πρέπει να έχει στόχο. Θα τον έκανα κανένα 2-1 shots. Προς το παρόν έχουμε 5 kills. Παιδιά, βρήκα κάτι και δεν ξέρω τι είναι αυτό. Rift. Το πιο κοντά οχήμα σε μένα θα κάνει rift. Εκεί. Κατάλαβα. Ωραίο. Εντάξει, το χρειαζόμουν ούτως ή άλλως. Πάμε. Πάμε πάνω στο νησάκι. Καλά δεν έχει καλό loot το νησί, αλλά θέλω να δω αν δεν τρώω fall damage. Τέλεια. Δεν θέλω να πάω προς τα άτομα, επειδή θα είναι πολύ καλή, απλά θα είμαι από εδώ εγώ. Όχι, είναι bots. Βλέπουν bots. Είναι και... Ένας έρχεται από πίσω μου. Φύγαμε. Ωραία παιδιά, φτάσαμε εδώ πάνω. Και φοβάμαι μην πέσω. Βαράει. Έλα μου λες τώρα. Πού ήταν εκείνο το άτομο? Πού? Εκεί κάτω. Ωραία. Αυτό είναι με... ωραίο. Κάποιος άκουσα κάποιον με rift, οπότε μας και έρθει εδώ πέρα, οπότε πρέπει να φύγουμε. Ωραία παιδιά, είδα βήματα. Κάπου είδα βήματα. Είδα βήματα, αλλά τώρα που πήγαν? Περπατάω έτσι για να μην δει και αυτός τα βήματά μου. Περίεργο. Παιδιά, βρήκα Flowberry Fizz, οπότε θα το χρησιμοποιήσουμε όλο για να μην το πάρουν άλλα άτομα. Ωραία. Όχι. Ο κύκλος. Τεράστια βλακεία. Γιατί κόβει τόσο γρήγορα? Άντε. Κόβει υπερβολικά γρήγορα. Θέλουμε και ένα medkit τώρα. Βοήθειες. Θέλουμε βοήθειες. Πολλές βοήθειες.
Θα μείνω για λιγάκι εδώ πέρα. Τι είναι αυτά στο map, καινούρια medallions. Ξέρω εγώ. 5 άτομα, παιδιά, 5 άτομα. Το έχουμε. Ωρε φίλε. Ανεπνέω πολύ βαριά. Ένας με κάνει ακόμα spectate. Όχι. Καλώς φαίνεται. Έλα δώσει. Έλα. Κι άλλο. Για μένα πάνε. Φύγαμε παιδιά, φύγαμε. Για μένα όλοι ήταν. Το μίσαρα. Φουλό. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν πήραμε το win, δεν πειράζει. Θα το πάρουμε και σε άλλο βίντεο. Οπότε ναι, γεια σας.